Ωραία, καταγράφω τώρα, οπότε παίζομαστε εντάξει. Λοιπόν, σήμερα, παιδιά, έτσι, ο στόχος είναι να μιλήσουμε, να πούμε μερικά πράγματα για το debugging, έτσι, το οποίο, εντάξει, φαντάζομαι ξέρουμε τι είναι, ωραία, και μέχρι τώρα σίγουρα έχει χρειαστεί, όποτε γράφουμε ένα πρόγραμμα, τελικά κάπως φτάνουμε στο σημείο να πρέπει, έτσι, τελικά, να πρέπει. Δεν θα έπρεπε, αλλά φτάνουμε στο σημείο πολλές φορές να κάνουμε, έτσι, debug αυτό το οποίο έχουμε γράψει ή σχεδιάσει ή οτιδήποτε, εντάξει. Και εντάξει, είναι μια μη προφανής διαδικασία, έτσι, οπότε θα αφιερώσουμε τη μέρα σε αυτό. Το πρώτο κομμάτι θα μιλήσουμε θα σκεφτούμε λίγο και θα μιλήσουμε για αυτή τη διαδικασία. Στο δεύτερο κομμάτι θα πούμε μερικά πράγματα για το πώς δουλεύουν οι debuggers, οι οποίοι τέλος πάντων μας προσφέρουν μια μικρή βοήθεια, αλλά ό,τι βοήθεια, έτσι, έχουμε χρήσιμη είναι σε αυτό το θέμα. Τώρα, πριν ξεκινήσουμε, ας πούμε, με το debugging, με τα σημερινά πράγματα, τέλος πάντων, υπάρχει κάποια ερώτηση, οτιδήποτε που θέλετε να ρωτήσετε? Ωραία. Ξεκινάμε και έτσι... και ρωτάμε και στην πορεία. Τι είναι λοιπόν το debugging, παιδιά? Πώς λέμε πάντοτε, έτσι, debugging είναι η διαδικασία με την οποία βρίσκουμε λάθη σε προγράμματα. Έτσι, το οποίο τώρα, ναι, η διαδικασία λοιπόν, η διαδικασία που μας βοηθάει, που βρίσκουμε, τέλος πάντων, με την οποία βρίσκουμε, έτσι, λάθη σε προγράμματα. Έτσι. Άρα έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο, τέλος πάντων, κάτι δεν το κάνει σωστά ή όπως το σκεφτόμαστε ή κάτι άλλο συμβαίνει και λέμε τώρα τι συμβαίνει, πρέπει να το διορθώσουμε αυτό το πράγμα. Έτσι. Τώρα ξέρετε, ίσως ή έχετε διαβάσει, έχετε δει ότι αυτή η ονομασία του debugging προέρχεται από τα bugs, έτσι, από τα έντομα, που ήταν ουσιαστικά στους πρώτους υπολογιστές που είχαν λιχνίες, έπρεπε να πήγαιναν τα έντομα ανάμεσα στις λιχνίες και εργόταν οι λιχνίες, οπότε έπρεπε τέλος πάντων να βγάζουν τα έντομα προκειμένου να μην καίγονται οι λιχνίες, τέλος πάντων και ούτω καθεξής. Έτσι, κάπως έμεινε αυτή η ονομασία και έτσι όταν άρχισε ο κόσμος να γράφει προγράμματα με τη μορφή που τα ξέρουμε σήμερα. Λοιπόν, τώρα, το σημαντικό, παιδιά, εδώ, ας πούμε, κάπως είναι αυτό το πράγμα, το τι τελικά είναι αυτή η διαδικασία. Έτσι. Και να το πω τώρα εδώ, και από πολλά πράγματα από αυτά που θα πούμε σήμερα είναι και από τη δική μου πείρα, από πραγματικά πράγματα που έχουμε κάνει. Πολλές φορές, ας πούμε, έχουμε την εντύπωση, έτσι, και προτρέχω λίγο τώρα, ότι με το που το πρόγραμμά μας δεν κάνει κάτι σωστά, εντάξει, ξέρω τι θα κάνουμε, θα μπούμε στο GDP και στο debugger, τέλος πάντων, για το οποίο θα μιλήσουμε ούτως ή άλλως, εντάξει, και ότι θα βρούμε τι πάει στραβά. Εντάξει. Αυτό, παιδιά, είναι ένα πολύ μικρό μέρος της διαδικασίας και η αλήθεια είναι ότι υποθέτω, έτσι, ότι ίσως σε πράγματα που σχετίζονται με ασκήσεις, μαθήματα, δηλαδή ίσως κατά τη διάρκεια των σπουδών μας, όπως είμαστε εμείς τώρα καλή ώρα, έτσι, αυτό είναι ενδεχομένως και το κάνουμε αμέσως, δηλαδή μπαίνουμε στο debugger έτσι και προσπαθούμε να βρούμε ένα πρόβλημα. Αλλά όμως, στην πραγματικότητα, αυτό δεν μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτή η διαδικασία περιλαμβάνει και πρέπει να περιλαμβάνει άλλα βήματα πριν φτάσουμε, ας πούμε, στο σημείο, έτσι, να ασχοληθούμε, τέλος πάντων, να παρατηρήσουμε το πρόγραμμά μας. Ωραία. Οπότε, ποια είναι αυτά τα βήματα, έτσι, παιδιά, ποια είναι, ξέρω εγώ, αυτό και η mental διαδικασία, αν θέλετε, έτσι, που ακολουθούμε για να βρούμε προβλήματα. Δείτε λίγο, παιδιά, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι πάντοτε πρέπει να καταλαβαίνουμε το σύστημα που σχεδιάζουμε, τον κώδικά μας, τη στιγμή που το σχεδιάζουμε και όχι όταν το κάνουμε debug. Για να το πούμε, να το γράψω αυτό και να το πούμε έτσι. Άρα, λοιπόν, πρέπει να καταλαβαίνουμε, εντάξει, πρέπει να καταλαβαίνουμε
Ας γράψω τον κώδικα, το σύστημα, έτσι, ό,τι συνήθως κώδικα που σχεδιάζουμε και γράφουμε, έτσι. Που σχεδιάζουμε, τη στιγμή που το σχεδιάζουμε, έτσι, και όχι αργότερα, όταν θα το τρέχουμε. Έτσι. Αυτό τώρα, παιδιά, τι θα πει. Κοιτάξτε λίγο, και νομίζω είναι έτσι, το έχουμε κάνει όλοι μας ή το κάνουμε έτσι. Φανταστείτε, ας πούμε, πολλές φορές λέμε, ωραία, εγώ ξέρω, έχουμε να γράψουμε κάποιο πρόγραμμα, καλή ώρα τις ασκήσεις μας, έτσι, και λέμε, ξεκινούμε, γράφουμε τον κώδικα και σε κάποιο σημείο λέμε, παραδείγματος χάρη, εδώ τι θα κάνουμε ένα loop, ας πούμε, και τι κάνει αυτό το loop, θα κάνει iterate πάνω από κάτι, έτσι, σαν παράδειγμα, και μέχρι πού πρέπει να φτάσει, πλην 1, συν 1, δεν ξέρω και εγώ τι, έτσι, τα όρια αυτού του πράγματος που κάνει iterate. Και λέμε πολλές φορές, εντάξει, μου γράψω τώρα και θα το βρούμε μετά. Έτσι, δηλαδή, όταν μετά φτάσουμε, λέμε, θα κάνουμε μερικά runs και θα βρούμε τι είναι αυτό που πρέπει να κάνει το πρόγραμμά μας. Αυτό, παιδιά, δεν πρέπει να το κάνουμε. Δηλαδή, πρέπει, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή που λέμε ότι, ξέρεις τι, εγώ πρέπει να κάνω iterate πάνω από ένα σύνολο από πράγματα, να έχουμε σαφώς στο μυαλό μας τι είναι αυτό το σύνολο, τι θα κάνουμε iterate, πού θα ξεκινήσουμε, πού θα τελειώσουμε. Εντάξει, αυτό είναι μέρος του σχεδιασμού. Δεν είναι μέρος του κάτσε να γράψω τον κώδικα και μετά θα βρω ακριβώς έτσι, τι κάνει ο κώδικας μας. Εντάξει, παιδιά, πολλές φορές έχουμε την τάση, ωραία, είναι λίγο ίσως αυτό ότι έχουμε, ας πούμε, κάπως, πώς να το πω, και από εκεί ξεκινάνε πολλά πράγματα, έτσι, μία ασαφή εικόνα από το τι θέλουμε να κάνουμε και θεωρούμε, έτσι, ότι θα καθίσουμε, θα γράψουμε, έτσι, το πρόγραμμά μας και όλα τα υπόλοιπα θα ακολουθήσουν. Αυτό δεν συμβαίνει. Δηλαδή, φανταστείτε, έτσι, να προσπαθούσαμε να γράψουμε ένα λειτουργικό σύστημα με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, να πούμε, ξέρεις τι, εντάξει, εγώ περίπου ξέρω τι θέλω να κάνω και εντάξει, έτσι δεν. Οτιδήποτε κάνουμε, οποιοδήποτε μικρό πράγμα πάει στραβά, τελικά, έτσι, ακόμη και σε πιο απλά προγράμματα από λειτουργικά συστήματα ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, θα το βρούμε μπροστά μας. Δηλαδή, ξέρετε, έτσι, λέμε τώρα, συζητάμε απλά πράγματα. Δηλαδή, ένα πρόγραμμα το οποίο κάνει έτσι iterate πάνω από ένα set από objects, από ένα loop, ας πούμε, ένα όριο το οποίο δεν είναι εντάξει, είτε το πρόγραμμά μας θα πεθάνει, είτε το πρόγραμμά μας δεν θα μας δίνει σωστά αποτελέσματα. Δεν μπορεί αυτό να είναι θέμα, ξέρετε, ασάφειας, κάτσε και θα βρούμε. Εντάξει, να γράφουμε τα προγράμματά μας δοκιμαστικά, ας πούμε, έτσι, ωραία. Τώρα, το επόμενο βήμα είναι, ωραία, το λέμε αυτό, αλλά πώς το κάνουμε. Έτσι, δηλαδή, λέμε ότι, ξέρεις, πρέπει όταν, ας πούμε, σχεδιάζουμε, είναι έτσι κάτι, και τη στιγμή που το γράφουμε, να αποσαφηνίζουμε, εντάξει, ό,τι χρειάζεται. Μην περιμένουμε να φτάσει το πρόγραμμά μας να τρέξει για να αποσαφηνίσουμε, έτσι, οτιδήποτε χρειάζεται. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, τώρα νομίζω υπάρχουν 3 έτσι κάπως βήματα, 3 ή 4, θα δούμε τώρα πώς θα γράψουμε, ας πούμε. Το ένα είναι ότι το πρώτο, έτσι, ίσως, ότι γράφουμε τον κώδικά μας συνειδητά. Δηλαδή, έτσι, αν είναι να κάνουμε ένα iteration πάνω από πράγματα, γράφουμε εκείνη τη στιγμή που γράφουμε τον κώδικά μας, ωραία, συνειδητά και με ακρίβεια. Εντάξει, παιδιά. Άρα, λοιπόν, εμείς γράφουμε, έτσι, και σκεπτόμαστε, εντάξει, σκεπτόμαστε τον κώδικά μας συνειδητά και με ακρίβεια. Εντάξει, παιδιά. Άρα, λοιπόν, όταν εμείς, ξέρετε, έτσι, υλοποιούμε, γράφουμε, έτσι, ό,τι γράφουμε, δεν υπάρχει, πρέπει να είμαστε στο mode εκείνη τη στιγμή,
όπου δεν υπάρχει κάτι στο περίπου. Δηλαδή, τι θα πει έτσι στο περίπου τη στιγμή που προσπαθείς να υλοποιήσεις ένα σύστημα που δεν έχει, πώς να το πω, δεν θα δουλέψει ποτέ εφόσον έχει ασάφειες. Εντάξει, παιδιά, έτσι. Και αυτό είναι περισσότερο, ας πούμε, διαδικασία, ξέρετε, είναι εμπειρία, είναι η διάθεσή μας, είναι η ικανότητά μας, εντάξει, αλλά αυτό είναι κάτι που πρέπει να το εξασκούμε. Εντάξει, παιδιά, ωραία. Λοιπόν, το δεύτερο πράγμα, έτσι, που βοηθάει σε αυτό, και θα δείτε έτσι, ότι πολλοί το κάνουν αυτό μάλιστα και με τρόπο, πώς να το πω, με δομημένο τρόπο, δηλαδή αφιερώνουν χρόνο σε αυτό, έτσι, θα σας πω περισσότερα, είναι το εξής: διαβάζουμε, έτσι, εντάξει, ή αν το θέλετε ταυτόχρονα και σκεπτόμαστε πάλι, έτσι, ωραία, τον κώδικα μας offline. Έτσι. Δηλαδή, πρέπει λίγο να φύγουμε από το mentality ότι κάθε τι, δηλαδή ότι όταν σχεδιάζουμε και ό,τι κάνουμε όλα γίνονται μπροστά σε ένα, ας πούμε, σε ένα τερματικό, έτσι. Ναι, σαφώς ο κώδικας μας εκεί θα γραφτεί, δεν υπάρχει έτσι η περίπτωση στον υπολογιστή, ωραία, σε κάποιο υπολογιστή. Αλλά το να κατανοήσουμε και να έχουμε σαφήνεια στο μυαλό μας του τι είναι αυτό το οποίο σχεδιάζουμε, εντάξει, τότε αυτό απαιτεί σκέψη, όπου καμιά φορά το να είμαστε μπροστά στον υπολογιστή είναι ένα distraction. Δηλαδή, ξέρετε, έτσι, όταν το λέω τώρα, όταν είμαστε στον υπολογιστή, υπάρχει η τάση να τρέξουμε το πρόγραμμά μας για να δούμε τι αποτέλεσμα θα βγάλει. Το οποίο, εντάξει, και αυτό θα το κάνουμε, θα φτάσει αυτή η ώρα, έτσι. Αλλά η κατανόηση του τι πάμε να γράψουμε δεν έχει σχέση με το πώς θα τρέξει το πρόγραμμά μας. Εντάξει, παιδιά, έτσι. Άρα, λοιπόν, θα δείτε ότι πολλές φορές, και μάλιστα σε αυτό εδώ, τι κάνουμε, έτσι, τι κάνει, ποιο είναι το βήμα, δεν τίποτε. Κάποιος εκτυπώνει τον κώδικα, εντάξει, παιδιά, τον κώδικα του και κάθεται και το διαβάζει. Και η ιδέα σε αυτό είναι ότι εκείνη την ώρα δεν έχεις κάτι άλλο να σου αποσπάσει την προσοχή. Και δείτε, διαβάζοντας τον κώδικα, θα πρέπει κανείς να μπορεί να συμφωνήσει, έτσι, και να πει: κοίταξε να δεις, εγώ εδώ αυτό που κάνω, εντάξει, σωστό είναι, ή σωστό μου φαίνεται, ή ξέρω εγώ γιατί το κάνω αυτό. Εγώ κάτσε, τι θα γίνει σε αυτή την περίπτωση. Το βλέπουμε αυτό, παιδιά. Άρα λοιπόν, ή αν το θέλετε, ο κώδικας είναι ένα τεχνικό κείμενο που περιγράφει κάτι με ακρίβεια, όχι στο περίπου. Έτσι. Επομένως, αφού είναι ένα ακριβές πράγμα, θα πρέπει κάποιος να μπορεί να το διαβάσει, έτσι, και να πει: ναι, εγώ εντάξει, στον βαθμό που το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα, συμφωνώ. Ή όχι, κοίταξε να δεις αυτό το σημείο τι γίνεται εδώ. Εντάξει. Θα συνεχίσουμε λίγο, παιδιά, εδώ έχουμε και άλλα βήματα. Τώρα, αυτό το πράγμα, παιδιά, εδώ, εντάξει, δεν είναι, δηλαδή έχει ένα εύρος. Δεν είναι απαραίτητο ότι εμείς το κάνουμε αυτό, ξέρετε, έτσι, πώς να το πω, όπως λέω εγώ, σώνει και καλά, εκτυπώνουμε το κώδικά μας, έτσι. Μπορεί να είναι ένα σημείο του κώδικα μας, το οποίο δεν μας είναι έτσι σαφές, και να πρέπει απλά να το σκεφτούμε αυτό συνειδητά, δηλαδή να καθίσουμε να σκεφτούμε στον πίνακα ίσως, έτσι. Άρα λοιπόν μια άλλη λύση εδώ είναι, ξέρετε, να προσπαθήσουμε να σχεδιάσουμε στον πίνακα, ωραία, τι κάνει αυτό το κομμάτι του κώδικα που μας προβληματίζει, που δεν είμαστε ακριβώς έτσι σίγουροι με ποιο τρόπο θα αλλάξουμε πράγματα ή τι θα αλλάξουμε και ούτω καθεξής. Έτσι, ωραία. Άρα, βλέπετε λίγο πώς αυτό πηγαίνει, αν το θέλετε, βήμα προς βήμα, σε πιο έτσι λίγο λεπτομερείς, ας πούμε, μεθόδους, ωραία. Το πρώτο, λέμε, έτσι, τα επαναλαμβάνω αυτά, παιδιά, εκεί που γράφουμε τον κώδικα μας, πρέπει να βγάζουμε ασάφειες, ωραία. Και το κάνουμε αυτό καθώς γράφουμε τον κώδικά μας. Μετά υπάρχουν ίσως κάποια πράγματα που και θα συμβαίνουν αυτά, παιδιά, όσο προχωράτε, δηλαδή υπάρχουν έτσι, πώς να το πω, αλληλεπιδράσεις ανάμεσα σε κομμάτια του προγράμματος, τα οποία λες τώρα, μα αυτό γιατί μπορεί να συμβεί, τι θα συμβεί σε αυτή την περίπτωση. Και αυτό θέλει έτσι σοβαρή σκέψη. Τέτοιου είδους πράγματα πολλές φορές, εντάξει, τα κάνουμε, μας βοηθάει να τα κάνουμε offline. Αυτό, παιδιά, είναι καμιά φορά που θα το βλέπετε κιόλας. Ότι λένε, ξέρω εγώ, εντάξει, εκεί που περπατούσα βρήκα τον bug, ας πούμε, στο πρόγραμμά μου. Αυτό έχει πάρα πολύ βάση, έτσι.
Δεν είναι δηλαδή ούτε κάτι περίεργο, ούτε μάλιστα είναι το πιο φυσιολογικό, ας πούμε. Έτσι. Γιατί εκείνη τη στιγμή κανείς μπορεί να συγκεντρωθεί χωρίς άλλα, έτσι, το τι άλλο συμβαίνει στο πρόγραμμα, σε ένα συγκεκριμένο case, σε μια περίπτωση έτσι, που είναι προβληματική, ας πούμε, ή που είναι ασαφής βασικά. Ωραία. Και αυτό το κάνουμε. Τώρα, έτσι, είπαμε, έχει ένα εύρος με διάφορους τρόπους και διάφορες τεχνικές, έτσι, δηλαδή, τώρα θα είμαστε μόνοι μας, ξέρω εγώ, σε εκτύπωση στο πίνακα, χωρίς τίποτα, δεν ξέρω, αλλά κάπως, ίσως η έμφαση εδώ είναι το offline. Εντάξει, παιδιά. Τώρα, συνεχίζω λίγο σε αυτή τη λίστα, έτσι, εδώ είμαστε ακόμη σε υποβήματα για το πώς ωραία προσπαθούμε να δηλαδή καταλαβαίνουμε και γνωρίζουμε τι κάνει το πρόγραμμά μας τη στιγμή που το σχεδιάζουμε, έτσι, παιδιά. Το επόμενο που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι, δείτε λίγο, μια μικρή αλλά πολύ ουσιαστική παραλλαγή αυτού, που είναι προσπαθούμε να εξηγήσουμε τον κώδικα μας, offline φυσικά, σε κάποιον τρίτο. Έτσι. Άρα λοιπόν εξηγούμε τον κώδικα μας σε κάποιον τρίτο. Έτσι. Offline. Και online θα μπορούσε να είναι, αλλά συνήθως από τη στιγμή που, ξέρετε, είναι ένας τρίτος που δεν έχει γράψει τον κώδικα, αυτό το κάνουμε offline, έτσι, συνήθως, ωραία. Αυτό λοιπόν τώρα, τι είναι, πώς να το πω, σε τι διαδικασία μας βάζει και ποια είναι η διαφορά του από το προηγούμενο, έτσι, παιδιά. Δείτε λίγο, πρώτα απ' όλα, αυτά τα δύο έχουν συγγένεια, έτσι, δηλαδή, εδώ εμείς είναι σαν να το πω λίγο έτσι, είναι σαν να εξηγούμε τον κώδικά μας στον εαυτό μας. Ωραία. Ενώ εδώ προσπαθούμε να εξηγήσουμε τον κώδικά μας σε κάποιον τρίτο. Τώρα, τι σημαίνει όταν μπαίνει στη διαδικασία ένα τρίτο άτομο. Εδώ η έμφαση είναι αυτό, έτσι. Αυτό που συμβαίνει, παιδιά, είναι ότι εκείνη τη στιγμή, επειδή αναγκαστικά εμείς πρέπει να πούμε πράγματα, αρχίζουμε να διατυπώνουμε τις σκέψεις μας. Έτσι, δηλαδή, λέμε, ξέρεις τι, εγώ αυτό το σχεδίασα έτσι, κάνει αυτό το βήμα και μετά θα κάνει το άλλο βήμα και μετά το άλλο βήμα. Και τώρα συμβαίνει το εξής σε αυτή τη διαδικασία όταν διατυπώνουμε τις σκέψεις μας. Η διατύπωση των σκέψεων αναγκαστικά περιέχει μεγαλύτερη ακρίβεια από όταν αυτά τα πράγματα τα έχουμε στο μυαλό μας. Άρα λοιπόν, η διατύπωση των σκέψεων, η εξήγηση, έτσι, του σχεδιασμού, ωραία, του σχεδιασμού, τις πιο πολλές φορές περιέχει, έτσι, περισσότερη λεπτομέρεια. Οπότε, ουσιαστικά τι συμβαίνει. Στην προσπάθειά μας να συμπεριλάβουμε εμείς αυτή τη λεπτομέρεια, γιατί τα περιγράφουμε σε κάποιον άλλο, το συνηθέστερο αποτέλεσμα είναι ότι εμείς οι ίδιοι βρίσκουμε προβλήματα στον κώδικά μας, όχι ο άλλος. Άρα λοιπόν, αυτό το βήμα, το να έχουμε κάποιον τρίτο, ο οποίος έτσι, ξέρετε, κάθεται και ακούει και πιθανόν θα ρωτήσει και πράγματα, ωραία και χρήσιμο είναι. Όσο περισσότερο έτσι ρωτάει το τρίτο άτομο, πιθανόν αυτό μας βοηθάει, ωραία. Ουσιαστικά είναι ένα βήμα που κάπως μας αναγκάζει, έτσι, αλλά εξοδεύοντας χρόνο από κάποιον άλλο, να κάνουμε το βίο σε μεγάλη λεπτομέρεια, σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Εντάξει. Αυτό λοιπόν, παιδιά, το πράγμα, καμιά φορά, και τα λέω λίγο τώρα έτσι για να έχουμε τέτοιο, ονομάζεται, ή τέλος πάντων, εντάξει, σε ομάδες, έτσι, είναι ένα design session, ξέρω εγώ, design review session. Ας το γράψουμε έτσι. Design review session, έτσι. Εντάξει, ίσως είναι το όνομα λίγο βαρύ, ας πούμε, έτσι, αλλά εν τέλει αυτό είναι το effect, δηλαδή ότι έχουμε κάποιον, προσπαθούμε να εξηγήσουμε πράγματα και ουσιαστικά στην προσπάθειά μας να εξηγήσουμε ξεδιπλώνεται η ασάφεια και η λεπτομέρεια που έλειπε από αυτό που σχεδιάσαμε. Οπότε, πάνω σε αυτή τη διαδικασία, έτσι, εμείς λέμε, και τι κάνω σε αυτή την περίπτωση, μάλλον δεν τη χειρίζομαι, κάτσε να το ξαναδώ. Εντάξει.
Αυτό λοιπόν, παιδιά, είναι τεράστιο κέρδος. Εντάξει, όλα είναι σημαντικά, αλλά αυτό το σημείο είναι τεράστιο κέρδος. Θα συνεχίσω, παιδιά, να γράψω ακόμη ένα πράγμα που είναι έτσι το επόμενο ωραία βήμα και που αυτά είναι που γίνονται στην πραγματικότητα. Το τέταρτο λοιπόν βήμα σε αυτή τη διαδικασία κάπως είναι πάλι μία, ας πούμε, αν το θέλετε, όχι παραλλαγή, αλλά ίσως μία έτσι πιο έντονη έκφραση αυτών των πραγμάτων, που είναι ότι να διαβάσει τον κώδικά μας κάποιος άλλος και αυτός να πει, ναι, εγώ συμφωνώ με αυτά που έγραψες, τα καταλαβαίνω γενικά. Ή ξέρεις τι, εγώ δεν το πολύ καταλαβαίνω, γιατί το κάνεις αυτό έτσι, τι κάνεις εδώ πέρα, ας πούμε. Ωραία. Άρα λοιπόν, διαβάζει τον κώδικα μας κάποιος άλλος, κάποιος τρίτος, έτσι, και φανταστείτε ότι και εμείς, ωραία, θα το κάνουμε αυτό για τον κώδικα άλλο. Μάλιστα, έτσι, αυτό παίρνει την μορφή, έτσι, αυτό που ονομάζεται code reviews. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, και έτσι, δείτε λίγο τώρα, σε αυτό το βήμα, ας πούμε, τελικά, επανέρχομαι πάλι, τελικά η περιγραφή του κώδικα είναι ένα τεχνικό κείμενο που πρέπει να έχει μεγάλη ακρίβεια, γιατί αλλιώς ένας υπολογιστής θα τα κάνει μαντάρα, έτσι. Άρα, λοιπόν, θα έπρεπε κάποιος τρίτος να μπορεί να το διαβάσει σε μια τεχνική περιγραφή και να πει, ναι, αυτό ξέρω, νομίζω και εγώ ότι είναι σωστό. Έτσι, εντάξει. Άρα, λοιπόν, δεν είναι, πώς να το πω, περίεργο και ούτε πρέπει να μας φαίνεται περίεργο ότι κάποιος διαβάζει κώδικα και λέει, ναι, εντάξει, αυτό μάλλον σωστό είναι. Έτσι θα το έκανα κι εγώ. Ή οτιδήποτε. Ωραία. Εντάξει. Αλλά βλέπετε ότι όλα αυτά τα βήματα είναι πράγματα τα οποία εμάς εξυπηρετούν τελικά για να πραγματοποιήσουμε αυτό. Εντάξει, παιδιά. Δεν είναι δηλαδή, και καλά, εδώ ίσως μπορεί κανείς να πει, ναι, εντάξει, τι θα κάνω, θα γράφω τον κώδικα συνειδητά, δεν θα κάνω κάτι άλλο. Έτσι, ωραία. Συμφωνούμε ίσως. Έτσι. Μετά, ναι, θα σκεφτώ, ξέρω εγώ, και κάποιο πρόβλημα που έχω στο πίνακα, offline, το ένα το άλλο, έτσι. Αλλά όταν φτάνουμε εδώ, ότι λέμε εξηγούμε τον κώδικά μας σε κάποιο τρίτο ή δίνουμε τον κώδικά μας να τον διαβάσει κάποιος έτσι, στην ομάδα και να μας πει, ξέρεις τι, αυτό το κάνω σωστά, ας πούμε, πώς σου φαίνεται εσένα ή τέλος πάντων τι συμβαίνει. Αυτό δεν είναι επειδή εκείνη την ώρα αυτός μας εξετάζει εμάς και δεν πρέπει να το βλέπουμε έτσι. Είναι μια βοήθεια για να μας ρωτήσει πιθανόν κάποιος, ξέρεις τι, αυτό γιατί το κάνεις έτσι, να μας προβληματίσει. Και είτε αυτό θα έχει μια απάντηση, κοίταξε, σκέφτηκα 2-3 τρόπους, αυτό μου φάνηκε ο καλύτερος τρόπος να το κάνω και γι' αυτό κατέληξα σε αυτό, ή τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, έτσι. Ή η απάντηση θα είναι, κοίταξε, δίκιο έχεις, δεν είμαι εντελώς σίγουρος γιατί το κάνουμε έτσι, κάτσε να το δούμε. Εντάξει, να το σκεφτούμε. Ωραία. Άρα λοιπόν, αυτά εδώ είναι μηχανικά βήματα, τα οποία ο κόσμος κάπως τα έχει βάλει έτσι στη διαδικασία του σχεδιασμού συστημάτων, προκειμένου να πετύχουμε τελικά αυτό το πράγμα. Να ξέρουμε τι σχεδιάζουμε και να έχουμε σαφήνεια στο τι κάνουμε και ποιες περιπτώσεις έτσι τι χειριζόμαστε. Εντάξει, παιδιά, σε κάθε σημείο του συστήματος που σχεδιάζουμε. Λοιπόν, να κάνω λίγο μία παύση. Δεν μου λέτε, παιδιά, έχετε ερωτήσεις μέχρι αυτό το σημείο? Έχουμε να συνεχίσουμε, έτσι. Δεν είναι τέτοιο, αλλά δεν ξέρω, κάτι που σας φαίνεται, ξέρετε, έτσι, ίσως, πώς να το πω, περίεργο, δεν το ξέρετε. Δηλαδή, υποθέτω ότι μέχρι τώρα, ή σε αυτό το σημείο, μπορείτε να κάνετε sympathize με αυτά τα πράγματα, γιατί ίσως έχετε περάσει από τα προβλήματα του debugging σε κάποιο βαθμό. Έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, θεωρώ ότι σας έτυχαν πράγματα που λέτε, ξέρω εγώ κάτι, ότι, έτσι, μα τι γίνεται εδώ, ας πούμε, τι συμβαίνει σε αυτό και συμπεριφέρεται έτσι, τι έγραψα και κάνει αυτό που κάνει. Εντάξει. Λοιπόν, άρα κάπου νομίζω ότι βλέπετε, δηλαδή, αυτό το πράγμα το έχετε δει σε αυτό το σημείο που είμαστε. Έτσι. Και αυτά εδώ τα βήματα τώρα είναι έτσι μηχανικά βήματα τα οποία μας αναγκάζουν εμάς να κάπως να πετύχουμε αυτό το στόχο. Θέλετε, παιδιά, κάποια ερώτηση, κάποια παρατήρηση, έτσι, μια και εσείς έχετε ασχοληθεί με αυτά τα πράγματα τώρα και έχετε δει προβλήματα. Okay. Ωραία. Να συνεχίσω λοιπόν, έτσι, να συνεχίσουμε. Δείτε λίγο τώρα, παιδιά, να σας, έτσι,
και από την πείρα, έτσι, και από, ξέρετε, συζητήσεις με ανθρώπους, συναδέλφους, οτιδήποτε, ας πούμε. Λοιπόν, αυτά, εντάξει, είναι πράγματα που όντως εξαρτώνται από εμάς και το κάνει ο κόσμος, έτσι, δηλαδή, ξέρετε, έτσι, παιδιά, όταν κάποιος, και εσείς αργότερα, όταν σχεδιάζουμε κάτι, τη στιγμή που το σχεδιάζουμε θέλουμε να είμαστε συγκεντρωμένοι και δεν έχει κάτι, και δεν υπάρχει κάτι άλλο, εντάξει. Επίσης, πολλές φορές λέμε, ωραία, τώρα σταματάω, φεύγω από το γραφείο ή δεν ξέρω και εγώ τι, έτσι πηγαίνω στο meeting room, ας πούμε, με τον πίνακα και κάθομαι να ζωγραφίσω ή με όποιο άλλο τρόπο κρίνουμε, να διαβάσω, ξέρω εγώ, έτσι, και να δω αν αυτό που έκανα όντως φαίνεται να κάνει τη σωστή δουλειά. Εντάξει, παιδιά, και κάπου μας βοηθάει αυτό στη συγκέντρωσή μας. Αυτό, παιδιά, τώρα το να εξηγήσουμε σε κάποιον τρίτο, επειδή έχει πάρει πολλές μορφές και θα τα δείτε αυτά τώρα. Αυτό το σε κάποιον τρίτο που λέω εδώ, μια απλή έκδοση αυτού του πράγματος είναι, αλλά έχει και αυτή τη δυσκολία του, είναι απλά να μιλάμε σαν να υπήρχε κάποιος τρίτος, αλλά να μην απαραίτητα δεν ανάγκη να υπάρχει ο τρίτος. Εν τέλει, το λέω και αυτό είναι ουσιαστικό, έτσι, παιδιά, ότι σε αυτό το βήμα τα προβλήματα θα τα βρούμε εμείς, δεν θα τα βρει ο τρίτος. Ο τρίτος δεν γνωρίζει τον κώδικα μας τόσο καλά όσο εμείς, είτε ότι ξέρετε, δεν έχει όλη την εικόνα. Άρα λοιπόν η διαδικασία είναι αυτό που παίζει ρόλο. Όχι ότι ο τρίτος θα μας βρει τα προβλήματα. Δεν υπάρχει κάποιος που να είναι, ξέρετε, να του είναι τόσο προφανή τα πράγματα, ώστε όταν εμείς για το δικό μας σύστημα που είμαστε ειδικοί σε κάτι, δεν μπορούμε, κάπως έχουμε μια δυσκολία. Ποιος άλλος θα του είναι τόσο προφανές αυτό το πράγμα? Δεν συμβαίνει αυτό συχνά. Άρα λοιπόν εδώ θα μπορούσαμε απλά να εξηγούμε τον κώδικά μας, έτσι, και χωρίς να υπάρχει τρίτος. Αυτό τώρα είναι λίγο περίεργο καμιά φορά. Οπότε λένε, και θα το δείτε αυτό, παιδιά, ότι βάλε μια κούκλα, ξέρω εγώ, εκεί πέρα, βάλε μια πάπια, ας πούμε, rubber duck. Έτσι. Αυτό είναι πώς να το πω, η τακτική του rubber duck debugging. Βάλε μια πάπια, μια κούκλα λαστιχένια και άρχισε να της εξηγείς, ας πούμε, το design σου. Δεν παίζει ρόλο. Εν τέλει, εμείς θα τα βρούμε τα bugs, όσο και αν μας φαίνεται αυτό περίεργο, έτσι, παιδιά. Αλλά βλέπετε λίγο, εντάξει, φυσικά αυτό έχει και το λέμε πολλές φορές και χαριτολογώντας, αλλά βλέπετε, ας πούμε, τη σημασία πίσω από αυτό το βήμα, στο ότι η διατύπωση περιέχει περισσότερη λεπτομέρεια από τη σκέψη. Έτσι, άλλο να διατυπώνουμε κάτι και άλλο να σκεφτόμαστε κάτι. Εντάξει, παιδιά, και αυτό καμιά φορά είναι και η διαφορά, παρένθεση τώρα, ανάμεσα στο να σκεφτόμαστε πώς θα λύσουμε κάτι και πώς θα γράψουμε, ας πούμε, κάτι και να το γράφουμε. Έτσι. Δηλαδή, η σκέψη από το γραπτό λόγο, εντάξει, από το διατυπωμένο λόγο, τέλος πάντων, όχι απαραίτητα από το γραπτό λόγο, αυτά τώρα είναι διαβαθμίσεις. Έτσι. Λοιπόν, πολλές φορές αυτό το πράγμα που επίσης στο άλλο άκρο, άρα λοιπόν το ένα άκρο είναι, ξέρετε, εξηγούμε χωρίς να υπάρχει πιθανόν τρίτος. Αυτό καμιά φορά γίνεται και σε ομάδες, δηλαδή όταν υπάρχουν ομάδες οι οποίες σχεδιάζουν κομμάτια ενός συστήμα, ένα σύστημα και είναι χωρισμένο σε κομμάτια, τότε μαζεύεται όλη η ομάδα μαζί και ο στόχος της είναι, ξέρω, ο καθένας να πει, αν κοιτάξτε, σήμερα θα κάνουμε ένα design review για το τάδε κομμάτι, λέει ο καθένας, ξέρω, κάπως, κοιτάξτε, το κάνουμε έτσι, αυτό εκείνο συμβαίνει, και αυτό δεν αποτελεί εξέταση. Δηλαδή, πολλές φορές μάλιστα αυτό είναι ένα πρόβλημα στην πράξη, ότι εκείνη την ώρα αυτός που προσπαθεί να εξηγήσει αισθάνεται ότι ή δεν πρέπει να αισθανόμαστε, δεν ξέρω ακριβώς ποια είναι η λέξη, αλλά θεωρεί, ας πούμε, ότι αυτό σε μια ομάδα, έτσι, φανταστείτε τώρα στον πραγματικό κόσμο, αποτελεί εξέταση από άλλες ομάδες ή από τους υπόλοιπους που έτσι είναι σε αυτό το περιβάλλον. Δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να διατυπωθούν τα θέματα και κατά βάση αυτός ο οποίος είναι πιο κοντά στο design, αυτός θα βοηθηθεί για να βρει πιθανά προβλήματα. Εντάξει. Άρα λοιπόν, από rubber duck debugging μέχρι design review sessions υπάρχει ένα εύρος, έτσι. Και στο τελευταίο κομμάτι, αυτό που λέμε για τα code reviews, αυτό φυσικά μπορούμε, ξέρετε, να το κάνουμε informal, καμιά φορά δίνουμε ένα κομμάτι κώδικα ή καθόμαστε δίνουμε ένα κομμάτι κώδικα, μπορούμε να καθίσουμε και μπροστά από το τερματικό με έναν τρίτο και να του εξηγήσουμε κάποιον έτσι το κώδικά μας ή να το δει ο ίδιος, ξέρω εγώ. Αλλά επίσης στον πραγματικό κόσμο παίρνει τη μορφή όπου μια ομάδα, ξέρω εγώ, λέει, κοιτάξτε να δείτε, το 20% του χρόνου του κάθε ανθρώπου θα αφιερωθεί σε αυτό. Δηλαδή, θα κάνουμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, 4 μέρες την εβδομάδα, έτσι, εργαζόμαστε στο να σχεδιάζουμε και να υλοποιούμε αυτό που κάνουμε και μία μέρα την εβδομάδα κοιτάζουμε τα υπόλοιπα κομμάτια του κώδικα, με κάποιο τρόπο τα μοιράζουμε και τα κοιτάζουμε και για να θεωρήσουμε ότι τα πράγματα είναι εντάξει,
πρέπει να πούνε και οι δύο, δηλαδή και αυτός που έγραψε τον κώδικα και αυτός που έκανε το review, ότι ναι, αυτό μας φαίνεται εντάξει, μάλλον και εντάξει, μπορούμε να πάμε παρακάτω. Μέχρι φυσικά αποδείξεως του αντιθέτου, έτσι. Οπότε, άρα και αυτό έχει ένα εύρος από πιο informal, ας πούμε, μέχρι κάτι, τα code reviews που είναι θεσμοθετημένα και αυτό μάλιστα το κάνουν. Έτσι, περισσότερες ομάδες σήμερα το κάνουν αυτό το πράγμα, ακριβώς για να έχουν έτσι κάποια βεβαιότητα ότι δεν ξεφεύγουν τα πράγματα έτσι που μπορείς να πιάσεις νωρίς. Εντάξει, ωραία. Και σε κάποιο βαθμό, παιδιά, αυτό αν το κοιτάζοντας το, ας πούμε, είναι πιθανό μια διαδικασία. Εμείς, εντάξει, δεν ξέρουμε τι γίνεται σε άλλα πράγματα, αλλά το γνωρίζουμε από το, επειδή είμαστε, ξέρω εγώ, στην περιοχή που είμαστε και σχεδιάζουμε συστήματα, ξέρω εγώ, λογισμικού ή έτσι, αυτά που κάνουμε, τέλος πάντων. Είναι μια διαδικασία τελικά του να σχεδιάσεις κάτι και έχει ευρύτερη ίσως εφαρμογή, με το να λύσεις ένα πρόβλημα, έτσι. Να πεις τελικά ποιο είναι πραγματικά, τι είναι αυτό που πάω να κάνω και πού φαίνεται να κολλάω και πώς θα πάω παρακάτω, έτσι. Μάλιστα, ξέρετε, αυτό το 3, παιδιά, εδώ υπάρχει, άμα σας αρέσει ο Sherlock Holmes και κοιτάζετε το Sherlock Holmes που κατεξοχήν έγινε, ας πούμε, έτσι, υποτίθεται προβλήματα. Είναι σε μια από τις ιστορίες, είναι με τον Watson, ας πούμε, κάπου πηγαίνουν, τέλος πάντων, σε ένα τρένο και αρχίζει και του εξηγεί πράγματα. Και ο Watson γυρίζει και του λέει: καλά, τώρα και τι μου τα λες αυτά, αφού εσύ τελικά θα βρεις τη λύση. Έτσι, δεν θα την βρω εγώ. Και του απαντάει ο Sherlock Holmes: κοίταξε, σου τα λέω ακριβώς για να βρω εγώ τη λύση. Το ξέρω ότι δεν θα την βρεις εσύ, που είναι και λίγο έτσι το στυλ του, ας πούμε. Άρα λοιπόν, ότι η εξήγηση σε κάποιον τρίτο βοηθάει εμάς. Δεν είναι δηλαδή ότι θα έρθει έτσι κάτι, ξέρετε, εξ ουρανού, ας πούμε, για να μας λύσει τα προβλήματά μας. Εντάξει, παιδιά. Λοιπόν, δεν μου λέτε να κάνω μία παύση. Είπαμε ένα πρώτο πολύ σημαντικό βήμα, το οποίο θέλω, παιδιά, λίγο να σας εντυπωθεί και ενδεχομένως να επηρεάσει την οτροπία σας, ότι όταν σχεδιάζουμε πράγματα που πρέπει να δουλεύουν, δεν το κάνουμε, ας πούμε, πώς να το πω, ελαφρά την καρδία ή δοκιμαστικά. Ξέρετε, γράψε κάτι και βλέπουμε, κάνε κάτι και βλέπουμε. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα, εντάξει. Και νομίζω ότι όταν το κάνουμε με τέτοιο τρόπο, είναι πολύ πιο ευχάριστο, είναι πολύ πιο ουσιαστικό, εντάξει, παιδιά. Δηλαδή, πραγματικά καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό που συνεισφέρουμε. Ωραία. Λοιπόν, δεν μου λέτε κάποια ερώτηση, δεν ξέρω, παρατήρηση, έτσι, σκέψη, οτιδήποτε έτσι μέχρι εδώ. Οκ. Άρα λοιπόν να συνεχίσουμε να πάμε στο βήμα 2. Έτσι, παιδιά. Άρα λοιπόν τώρα δείτε λίγο, επανέρχομαι για να μην χάσουμε και το στόχο μας. Ποια είναι, πώς κάνουμε την πάλι, έτσι, η διαδικασία που θα βρούμε προγράμματα σε λάθη. Προγράμματα σε λάθη, λάθη σε προγράμματα. Εντάξει. Και το βλέπετε λίγο έτσι αυτό, παιδιά, ότι με το που κάτι πάει στραβά, δεν είπαμε πουθενά εδώ ότι ξέρεις τι, άρχισε να τρέχει το πρόγραμμά σου να βρεις τι πάει στραβά. Όχι, είπαμε, η πρώτη ερώτηση είναι, σου είναι σαφές τι είναι αυτό που έχεις σχεδιάσει. Και να υποβήματα, μηχανικά υποβήματα, που πώς με την καλή έννοια θα μας αναγκάσουν, έτσι, τελικά να αποκτήσουμε αυτή τη σαφήνεια του design και της υλοποίησής μας. Έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο βήμα. Λοιπόν, δύο. Τώρα, η τάση μου, παιδιά, είναι το εξής. Το βήμα 1 τι ήτανε? Ήτανε
έτσι, ότι καταλαβαίνουμε τι σχεδιάζουμε, γιατί γράφουμε τη στιγμή που το σχεδιάζουμε και το γράφουμε. Οπότε, είπαμε και αρκετά, μια φορά στο βήμα 2 λέω, ποτέ δεν αναβάλουμε το βήμα 1. Γιατί εκεί την ώρα που γράφουμε κάτι, ίσως έχουμε και τη βιασύνη, το urgency να πάμε παρακάτω. Ωραία, και διάφορα πράγματα λέμε, έτσι, άστο δεν πειράζει, θα δούμε. Αυτό δεν δουλεύει, έτσι, παιδιά. Άρα, λοιπόν, επαναλαμβάνω, το βήμα 1 έχει πολύ μεγάλο βάρος και πολύ μεγάλη σημασία. Έτσι. Τώρα, εάν, ας πούμε, περάσουμε από το βήμα 1, έτσι, σε ποιο σημείο φτάνουμε? Πρώτο, είτε τα πράγματα μας είναι σαφή και δουλεύουν, οπότε τελειώσαμε, γιατί βασικά δουλεύουν τα πράγματα, εντάξει. Είτε κάτι δεν δουλεύει, έτσι, αλλά εμείς πλέον στο μυαλό μας έχουμε ξεκάθαρο τι είναι αυτό που θέλουμε να κάνουμε και πιστεύουμε ότι το κάναμε σωστά. Εντάξει, παιδιά. Άρα, λοιπόν, όταν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, έτσι, αν το θέλετε, η κατάστασή μας είναι ότι τώρα υπάρχει κάποιο πρόβλημα, υπάρχει κάποιο λάθος, έτσι. Υπάρχει, λοιπόν, κάποιο λάθος, ωραία, αλλά εμείς θεωρούμε ότι δεν έχουμε κάποια ασάφεια στο μυαλό μας, έτσι, στο σχεδιασμό μας, οτιδήποτε. Εντάξει, παιδιά, είμαστε σε αυτό το σημείο. Ωραία. Τι να κάνουμε τώρα, έτσι. Και ξέρετε, το παρατηρούμε, δηλαδή τρέχουμε το πρόγραμμά μας και το πρόγραμμά μας, ας πούμε, ξέρω εγώ, δεν δουλεύει σωστά. Εντάξει, τα πράγματα είναι απλά, έτσι, δεν έχει. Λοιπόν, εδώ τώρα, παιδιά, το πρώτο βήμα, έτσι, σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτό το σημείο είναι το εξής. Από τη στιγμή που έχουμε κάτι το οποίο κάνει fail, έτσι, κάποιο case, ωραία, η πρώτη μας δουλειά είναι να το κάνουμε αυτό reproducible. Δηλαδή, όσο γίνεται, κάθε φορά που τρέχουμε το πρόγραμμά μας να κάνει fail. Πολλές φορές, το λέω λίγο, παιδιά, έτσι, ψυχολογικά, έχουμε την τάση να τρέχουμε το πρόγραμμά μας και να λέμε, ξέρεις τι, ωραία, να μην κάνει fail. Αυτό δεν είναι σωστό, πώς να το πω έτσι, ως εξής, ότι εν τέλει, αν υποπτευόμαστε ή αν έχουμε δει ότι κάτι πάει στραβά, δεν μας βοηθάει. Το να κάνουμε 10 runs, ας πούμε, και να τρέχει και κάποια στιγμή να έχουμε την αμφιβολία πότε δεν θα τρέξει, δεν θα μας οδηγήσει πουθενά. Το πιο, ας πούμε, αν το θέλετε έτσι, πρακτικό είναι να πούμε τι ωραία που βρήκα ένα case όπου το πρόγραμμά μου κάνει πάντα fail. Εντάξει. Και δείτε τώρα, από τη στιγμή που κάθε φορά που το τρέχω κάνει fail σε κάποιο case, δεν μπορεί, θα το βρω, δεν γίνεται να μην το βρω. Εντάξει, παιδιά. Άρα, λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι κάνουμε reproducible το λάθος που μας απασχολεί. Το λάθος, όποιο είναι το λάθος. Και η έμφαση εδώ είναι στο reproducible. Εντάξει. Άρα, λοιπόν, κάθε φορά βρίσκω το input ότι χρειάζεται, ξέρω εγώ, κάθε φορά που τρέχω το πρόγραμμά μου να πεθαίνει. Να εμφανίζει το λάθος, έτσι, όχι να πεθαίνει. Εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, αυτό το πράγμα, παιδιά, όσο και αν μας φαίνεται, ας πούμε, το λέω λίγο πάλι, έτσι, δεν ξέρω τώρα πόσο κοντά έχετε φτάσει σε αυτό, αλλά τελικά, ας πούμε, δείτε λίγο, έτσι, πρώτα απ' όλα υπάρχουν λάθη τα οποία συμβαίνουν σπάνια. Δεν είναι δηλαδή ότι, και μάλιστα όσο προχωράτε και εσείς και τα συστήματα που σχεδιάζετε έχουν κάποια πολυπλοκότητα, δεν είναι ότι ξέρετε, έτσι, εγώ βρήκα ένα input, ένα σουντόκου, ας πούμε, το έδωσα και κάτι έγινε στην αναδρομή μου και το πρόγραμμα δεν δουλεύει, έτσι. Υπάρχουν interactions ανάμεσα σε υποσυστήματα, ξέρω, σε ένα λειτουργικό σύστημα, ένα device, έτσι, έκανε κάτι, πήρε έναν buffer από τη μνήμη, η buffer του λειτουργικού, δεν ξέρω και εγώ τι, είχε πολλαπλούς writers και εκείνη τη στιγμή κάποιος άλλαξε έναν pointer, εντάξει, δηλαδή πράγματα τα οποία, ας πούμε, έχουν ένα έτσι, ας πούμε, σενάριο που στον χρόνο κάνουν accumulate λειτουργίες που είναι, ξέρετε, δεν είναι εύκολο όλα αυτά τα βήματα να γίνουν πάντοτε με τον ίδιο τρόπο και να φτάσουμε στο λάθος. Άρα, λοιπόν, όσο σχεδιάζετε πιο πολύπλοκα πράγματα, αυτό δεν θα είναι αυτονόητο.
Εντάξει. Τώρα, φανταστείτε μια περίπτωση όπου το πρόγραμμά σας έχει ένα λάθος και συμβαίνει, ξέρω εγώ, μία φορά στα 100 runs. Τώρα πώς να το βρούμε αυτό το λάθος? Δηλαδή, θέλουμε να το βρούμε, έτσι. Αλλά ο χρόνος που χρειάζεται να αφιερώσουμε, και ειδικά αν τα runs είναι μεγάλα, είναι πολύς, έτσι. Δηλαδή, πώς να κάνεις debug, θα τρέξεις ένα πράγμα για μια εβδομάδα και θα βλέπεις αυτό το bug μια φορά την εβδομάδα για να προσπαθείς να το βρεις. Για τέτοιες περιπτώσεις συζητάμε, έτσι. Άρα, λοιπόν, το να το κάνουμε reproducible είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα. Και ξέρουμε ότι έχουμε ένα μικρό πραγματάκι, εγώ το τρέχω, κάνει το πρόβλημα και μετά, μάλιστα, και εμείς ξέρετε σε αυτά που κάνουμε, όποτε φτάνουμε σε αυτό το σημείο, εντάξει, μετά λίγο πολύ είμαστε ήσυχοι. Μετά είναι θέμα χρόνου, ας πούμε. Ένας άνθρωπος που έχει πείρα και που ενδιαφέρεται για αυτό που κάνει θα το βρει το πρόβλημα. Ωραία, παιδιά, έτσι. Άρα, λοιπόν, αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό βήμα, γιατί αλλιώς είναι μη πρακτικό να προχωρήσουμε παρακάτω. Τώρα, ποιο είναι το συμπληρωματικό αυτό το επόμενο βήμα σε αυτό το σημείο? Είναι ότι βρίσκουμε, αφού κάνουμε αυτό το πράγμα, βρίσκουμε το μικρότερο δυνατό input, το οποίο παράγει αυτό το λάθος όσο πιο γρήγορα γίνεται. Μάλιστα, το σωστό είναι όχι το μικρότερο δυνατό input, το μικρότερο δυνατό configuration, αν θέλετε, το ταχύτερο δυνατό configuration. Έτσι. Άρα, λοιπόν, βρίσκουμε το input και γενικότερα το setup, το configuration, ας πούμε, έτσι, του συστήματός μας, που οδηγεί, έτσι, παράγει στο λάθος, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Παράδειγμα, παιδιά, τώρα, ας πούμε, ξέρω, σας πω από τη δικιά μας πείρα, έτσι, σχεδιάζει, ξέρω εγώ, ένα storage σύστημα, ας πούμε, και κάποια στιγμή ένα block γίνεται corrupt στο σύστημα. Και φυσικά σε storage σύστημα, ένα data block γίνεται corrupt, δεν είναι αυτό, έτσι, δεν μπορεί να συμβαίνει. Πάντα συμβαίνει, αλλά έτσι, καταλαβαίνετε, είναι κάτι που πρέπει κανείς να το λύσει. Ωραία. Εάν τώρα, ας πούμε, που μας έδειχναν και εμάς πράγματα, πρέπει έτσι να τρέχει αυτό το σύστημα 3 μέρες για να φτάσεις να έχεις ένα block που να είναι corrupt, ωραία, και πιθανόν αυτό να μην συμβαίνει και πάντοτε. Τώρα πώς θα το κάνεις debug αυτό? Δηλαδή, θα πρέπει να τρέχει, ας πούμε, κάθε φορά 3 μέρες, θα φτάσεις στο σημείο που έγινε ένα block corrupt και μετά κάτι θα κάνεις, αλλά για να δοκιμάσεις το επόμενο πράγμα που έχεις κατά νου, θα χρειαστείς άλλες 3 μέρες. Έτσι. Αν λοιπόν αυτό το πράγμα αντί για 3 μέρες μπορείς να το κάνεις σε 3 λεπτά, είναι άλλης κατηγορίας πρόβλημα. Έτσι. Άρα λοιπόν, για να μπορέσουμε να είμαστε παραγωγικοί στη διαδικασία του debugging, χρειάζεται να έχουμε το case το οποίο μας οδηγεί predictably σε αυτό το λάθος, εντάξει, και μετά να βρούμε το μικρότερο δυνατό κάπως έτσι μορφή του συστήματός μας, το οποίο οδηγεί σε αυτό το λάθος και μετά, ξέρω εγώ, στο σημείο αυτό είμαστε μια χαρά. Αυτό σημαίνει, έτσι δείτε το, ότι εγώ έχω κάτι που πατάω ένα κουμπί και θα συμβεί το λάθος το οποίο θέλω. Θα το βρω. Εντάξει, κάποιος, ξέρετε, που ενδιαφέρεται και που έχει για αυτό που κάνει και που έχει την εμπειρία, την κατάλληλη, τη γνώση τέλος πάντων, όταν φτάσει σε αυτό το σημείο, ό,τι και να είναι το πρόβλημα, θα το βρει. Έτσι δεν είναι. Εντάξει, παιδιά. Ή τέλος πάντων θα καταλάβει τι συμβαίνει. Ωραία. Λοιπόν, για να κάνω μία παύση πάλι σε αυτό το σημείο, έτσι, και για ερωτήσεις, παρατηρήσεις, έτσι πάλι, παιδιά. Okay. Πώς μπορούμε να εντοπίσουμε το λάθος που συμβαίνει σπάνια, ας πούμε? Παιδιά, αυτό είναι, δυστυχώς, παιδιά, δεν υπάρχει τρόπος έτσι να τέτοιο σε αυτά τα πράγματα και δείτε λίγο, αυτό είναι που κάνει το debugging κάτι που μας, ωραία, ίσως αυτή τη στιγμή ας κάνουμε και μία έτσι παύση, μία τέτοια, αυτό που κάνει το debugging, παιδιά, μας ταλαιπωρεί πάρα πολύ και είναι μία πολύ σοβαρή διαδικασία. Δηλαδή, το λέω λίγο τέτοιο, δεν πρέπει να ταυτίζετε το debugging με το να καταλάβω τι κάνει το πρόγραμμά μου. Αυτό το έχουμε ήδη κάνει, ήταν το βήμα 1. Debugging σημαίνει, δείτε λίγο πώς πάει σε εμάς, ότι εγώ ξέρω τι κάνει, εγώ πιστεύω ότι τα έκανα όλα σωστά, τρέχουν τα πράγματα και κάποια στιγμή έρχεται κάποιος, τρίτος ή εγώ, και βλέπει ένα case το οποίο κάτι δεν πήγε καλά. Και εκεί τώρα προβληματιζόμαστε, έτσι. Άρα δεν είναι ότι ξέρετε κάθε φορά που το τρέχω να βλέπω ένα πρόβλημα. Συνήθως όταν συμβαίνει αυτό, σημαίνει ότι δεν έχουμε καταλάβει κάτι κονδροειδές και θα το λύσουμε αυτό με τα προηγούμενα βήματα. Άρα λοιπόν,
όντως τα συστήματα που σχεδιάζουμε, όπως είναι και η ερώτηση, έτσι, παιδιά, φτάνουμε στο σημείο όπου γενικά δουλεύουν. Και κάποια στιγμή φτάνει, έτσι, ξέρω εγώ, ένα blue screen. Όπως τι λέγανε για τα Windows, ξέρω εγώ, μπορεί να το λέμε ακόμα, ξέρω. Έτσι, παιδιά. Και λέμε τώρα, τι έγινε εδώ, τι συνέβη, από πού προήλθε αυτό. Και η διαδικασία, δηλαδή, πόσο substantial είναι αυτό το βήμα, είναι ότι λέμε, ωραία, συνέβη κάτι μια φορά, εμείς λοιπόν τώρα να καθίσουμε να το κάνουμε αυτό reproduce. Έτσι, αν δεν το κάνουμε αυτό, είναι πολύ αβέβαιο πώς θα προχωρήσουμε από εδώ και πέρα. Εντάξει. Δεν υπάρχει συνταγή για το πώς θα το κάνουμε reproduce, παιδιά. Φανταστείτε ότι και συνήθως μάλιστα αυτό το πράγμα, καλά, μπορεί να το προσπαθήσει και κάποιος τρίτος, αλλά πολλές φορές το κάνουν αυτοί που έχουν σχεδιάσει το σύστημα, γιατί υποτίθεται ίσως λίγο αυτό που βλέπουν τους λέει κάτι και ίσως μπορούν στο μυαλό τους να αναπαραστήσουν τα βήματα τα οποία ακολούθησε το σύστημα να φτάσει σε αυτό το σημείο. Τώρα, έχοντας πει αυτό, να σας πω ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία ο κόσμος δεν καταφέρει να τα κάνει reproduce. Και υπάρχουν πράγματα που επειδή δεν καταφέραμε να τα κάνουμε reproduce, μένουν σαν bug στο σύστημα για χρόνια μέχρι να φτάσει κάτι, ξέρετε, να αλλάξει, έτσι. Αλλάζουν 200 πράγματα, ωραία. Άρα, δεν σημαίνει ότι θα τα βρούμε όλα. Εντάξει, παιδιά. Αλλά αυτή είναι η διαδικασία που κάνουμε για να είμαστε παραγωγικοί. Εντάξει, έτσι το βλέπουμε λίγο. Εμείς εδώ τώρα, αυτά που συζητάμε και που λέμε, δεν είναι ότι, ξέρετε, εγγυόμαστε ότι όλα θα γίνουν. Αν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό, θα είχαμε κάνει μια διαδικασία, ένα εργαλείο να τα κάνει όλα αυτόματα, έτσι, παιδιά. Και εδώ είναι και το, αν το θέλετε, το μεγαλείο ή και, πώς να το πω έτσι, η ικανότητα, εντάξει, αυτών που σχεδιάζουν πράγματα ώστε να τα κάνουν να δουλεύουν. Εντάξει. Άλλη ερώτηση, παιδιά, άλλη σκέψη, άλλη παρατήρηση εδώ που είμαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο. Άρα, δείτε λίγο που φτάσαμε, παιδιά, τώρα σε αυτό το σημείο. Είμαστε, έτσι, εδώ, έχουμε πλέον ένα λάθος που εμείς θεωρούμε ότι είμαστε εντάξει, έτσι, αλλά προφανώς βλέπουμε το λάθος, εντάξει, αλλά δεν έχουμε κάτι, ξέρουμε τι κάνει το σύστημά μας και όλα αυτά. Εντάξει. Και όποτε πατάμε ένα κουμπί, έτσι, θα συμβεί το λάθος και θα συμβεί γρήγορα. Ωραία. Άρα, λοιπόν, το λάθος συμβαίνει πάντα και γρήγορα. Με συγκεκριμένο input εγώ πάντα, έτσι. Το λάθος ή όποιο είναι αυτό, συμβαίνει πάντα σε αυτό το σημείο και γρήγορα. Λοιπόν, τώρα, ήδη, παιδιά, αν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, όπως ήταν και η προηγούμενη ερώτηση, είμαστε σε πολύ καλό σημείο, αν το καταφέρουμε αυτά. Εντάξει. Πολλές φορές, λοιπόν, και το λέω έτσι, στην πραγματικότητα, το άγχος των ανθρώπων δεν είναι το τι θα γίνει από εδώ και μετά, είναι να φτάσει κανείς μέχρι αυτό το σημείο. Και από εκεί και πέρα μετά, εντάξει, έτσι όπως είπαμε, είναι θέμα χρόνου. Εντάξει, παιδιά. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο βήμα μας. Έτσι. Λοιπόν. Και το δύσκολο είναι γιατί μπορεί να οφείλεται κάτι άλλο από αυτό που νομίζουμε και συμβαίνει το bug. Να είναι κάποια αλλαγή από άλλο κομμάτι κώδικα, ας πούμε, και όχι τοπικά εκεί πέρα που τρώμε το segmentation, ας πούμε. Κοιτάξτε, παιδιά, έτσι είναι, αλλά αυτή τη στιγμή δείτε λίγο, δεν μας απασχολεί ένα σημείο, μας απασχολεί το σύστημα, το συνολικό, Δηλαδή, δείτε λίγο, φανταστείτε ότι εσείς μετά θα κάνετε μια αλλαγή σε ένα λειτουργικό σύστημα. Κοιτάξτε, άμα το όλο σύστημα κάνει fail κάποια στιγμή, το επιχείρημα τα δικά μου είναι σωστά, αλλά τα υπόλοιπα είναι λάθος, που μπορεί να ισχύει, δεν θα οδηγήσει πουθενά, γιατί τελικά δεν δουλεύει ούτε το δικό μας κομμάτι. Έτσι. Άσχετα αν από το δικό μας, ξέρετε, γίνεται trigger κάτι άλλο που δεν είχε σκεφτεί κάποιος άλλος. Έτσι. Το βλέπετε. Και αυτό είναι μέρος του. Αλλά όταν φτάσουμε στο σημείο να κάνουμε αυτά τα πράγματα, να έχουμε την κατανόηση του τι συμβαίνει, έτσι, να μπορούμε να κάνουμε reproduce κάτι, από εκεί και πέρα μετά φαίνεται να είναι τα πράγματα θέμα χρόνου. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι τα πράγματα είναι ποτέ εύκολα. Έτσι, παιδιά, ωραία, δεν θέλω να σας δώσω αυτή την εντύπωση. Αλλά δεν είναι δηλαδή, ξέρετε τι είπαμε, δείτε λίγο όλα αυτά. Το debugging δεν είναι οι debuggers. Μέχρι τώρα αυτά που είπαμε δεν σχετίζονται με debuggers. Έτσι. Εντάξει, παιδιά. Και είναι πράγματα που όλοι, δηλαδή όποτε γίνονται έτσι, σχεδιάζονται συστήματα τα οποία, πώς να το πω, ξέρετε, κατά μία είναι critical, είναι δύσκολα, δεν ξέρω πώς να το πω αυτό τώρα, έτσι έχουν πολυπλοκότητα, ας πούμε, αυτά ακολουθούμε γιατί δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ωραία. Πάμε λοιπόν μια τώρα στο τρίτο βήμα, το οποίο, έτσι,
αν το θέλετε, ας το βάλουμε εδώ, να τα βάζω τα βήματα. Έτσι, το πρώτο ήταν κατανόηση, για να μας μείνουν έτσι. Το δεύτερο που περιγράψαμε βήμα ήταν έτσι, predictability και ταχύτητα, ας το ονομάσουμε αυτό predictability, εντάξει. Ότι συμβαίνει πάντα το λάθος, εντάξει, έτσι. Δηλαδή, τα πολύ σωστά είναι η σωστή λέξη. Ας το γράψω, να συμβαίνει πάντα. Έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα στο τρίτο βήμα. Εντάξει, παιδιά, η προσπάθεια. Στο τρίτο βήμα τώρα, παιδιά, είναι το εξής. Είμαστε λοιπόν σε ένα σημείο που εμείς θεωρούμε ότι κατανοούμε τι έχουμε σχεδιάσει, στο βαθμό που είναι εφικτό αυτό, παιδιά, αλλά κάνουμε ό,τι να κάνουμε, εντάξει. Και κάπου τώρα έχουμε ένα case το οποίο αποτυγχάνει. Εδώ λοιπόν τώρα συμβαίνουν δύο κάπως πράγματα, έτσι. Το ένα είναι ότι είτε εμείς αυτό που έχουμε στο μυαλό μας δεν είναι σωστό. Δηλαδή, ξέρετε, όπως ίσως ήταν και η παρατήρηση, ότι εμείς μπορεί να μιλάμε με υπόψη μας κάποιο case. Μας ξέρει, συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Σε ένα πολύπλοκο σύστημα, μάλιστα, δεν έχει κανείς πάντοτε τελικά, πώς να το πω, την εικόνα για όλα τα δυνατά interactions που θα συμβούν. Εντάξει. Άρα λοιπόν, έτσι, υπάρχουν περιπτώσεις που θα μας ξεφύγουν. Ωραία. Άρα λοιπόν μπορεί εμείς να μην, αυτό που έχουμε στο μυαλό μας, να μην περιλαμβάνει κάποια περίπτωση που συμβαίνει. Το λέω έτσι λίγο ωραία που είναι, για να είναι κατανοητό. Το δεύτερο πράγμα που μπορεί να συμβαίνει είναι το εξής. Ότι εμείς να τα έχουμε όλα σωστά στο μυαλό μας και να είμαστε εντάξει, αλλά να μην γράψαμε τον κώδικά μας σωστά. Ωραία. Δηλαδή, ξέρετε, όντως εμείς τα καταλάβαμε όλα. Δηλαδή, λέμε ότι αυτή την περίπτωση την κάνουμε έτσι, σημαίνει αυτό, εκείνο, το ένα, το άλλο, ξέρουμε ακριβώς. Αλλά τελικά, όταν πήγαμε να γράψουμε τον κώδικα μας, κάτι δεν το γράψαμε σωστά. Συμβαίνει και αυτό το πράγμα. Έτσι. Άρα, λοιπόν, εδώ τώρα, είτε η εικόνα, ας πούμε, και ας το ονομάσουμε αυτό το design μας, έχει κάποιο θέμα, είτε η υλοποίηση έχει κάποιο θέμα. Εντάξει, για να τα διαχωρίσουμε λίγο έτσι, informal, ωραία. Είτε λοιπόν το design, άρα αυτό που έχουμε εμείς σκεφτεί, έχει κάποιο θέμα, είτε η υλοποίηση, ο κώδικας, έτσι που γράψαμε, η υλοποίηση, έχει κάποιο θέμα. Δεν μπορεί να συμβαίνει κάτι άλλο, εντάξει. Και ξέρετε, έτσι, καμιά φορά υπάρχει αυτή η τάση να πούμε αυτό δεν είναι πρόβλημα, δεν ξέρω και εγώ τι έγινε, το ένα το άλλο, τα δικά μου είναι σωστά αυτά. Άμα βλέπεις ένα πρόβλημα, δεν είναι, παιδιά, δείτε λίγο. Πρέπει να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Δεν έχει έτσι, μετρημένα κουκιά. Εντάξει, άμα υπάρχει ένα πρόβλημα και κάπου πρέπει να φτάσουμε έτσι, στη φάση του τι είναι αυτό που συμβαίνει και από τι προκαλείται. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, τι κάνουμε σε αυτό το σημείο, και αυτό είναι επίσης ένα πολύ σημαντικό βήμα. Εδώ, παιδιά, τώρα είναι ο ρόλος των assertions, εντάξει, όπου ουσιαστικά ελέγχουμε αυτό και αυτό. Δηλαδή, το λέω λίγο έτσι στο τρίτο βήμα, βάζουμε assertions, και το γράφω και τώρα, επιπλέον assertions, γιατί ο κώδικας μας θα έχει ούτως ή άλλως assertions, εντάξει, επιπλέον assertions, για να σιγουρέψουμε, για να ελέγξουμε, εντάξει, να σιγουρέψουμε, ότι ο κώδικας κάνει αυτό που σχεδιάσαμε. Αν το θέλετε, η υλοποίηση κάνει αυτό έτσι που σχεδιάσαμε. Ωραία, αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Το γράφω έτσι, γιατί τελικά αυτό είναι που συμβαίνει. Άρα λοιπόν, εμείς έχουμε κάτι στο μυαλό μας που λέμε το σύστημά μου δουλεύει έτσι, αυτό, εκείνο, τα κάνει όλα, κάθε περίπτωση, αυτό, το άλλο, το παράλληλο και αυτό είναι σωστό. Μια χαρά. Έτσι. Σε αυτό το σημείο είμαστε. Και μετά το τρέχουμε και ο κώδικας δεν είναι τέτοιο. Κάτι βλέπουμε ένα πρόβλημα. Άρα, είτε αυτό που έχουμε στο μυαλό μας είναι σωστό και ξέρετε, δεν το αποτυπώσαμε σωστά σε κώδικα, είτε έτσι ο κώδικας μας εντάξει είναι, αλλά μας ξέφυγε κάτι. Ωραία. Αυτό λοιπόν τώρα, έτσι, το κάνουμε χρησιμοποιώντας επιπλέον έτσι, συνθήκες για να ελέγξουμε αυτά που έχουμε στο μυαλό μας.
Εντάξει, παιδιά. Άρα λοιπόν λέμε παραδείγματος χάρη, ξέρεις τι, αυτό το operation γίνεται πάντοτε πριν από το τάδε, το ένα, το άλλο, έτσι. Η σειρά τους ή ας πούμε, ξέρω εγώ, τα operations, αυτή η λίστα είναι πάντοτε διατεταγμένη, εντάξει, γιατί εγώ τα βάζω με αυτόν τον τρόπο τα στοιχεία έτσι, στο memory allocator, εντάξει. Άρα λοιπόν, γράφουμε τώρα sessions που αρχίζουν να ελέγχουν αυτά τα πράγματα. Έγινε πάντοτε εκείνο το operation πριν με τη σωστή σειρά, ας πούμε. Είναι η λίστα ή το τάδε διατεταγμένο. Όταν ας πούμε, το τάδε στοιχείο βρίσκεται σε εκείνο το σημείο, βρίσκεται το άλλο στοιχείο στο άλλο σημείο. Έτσι, εντάξει, πράγματα τα οποία, δείτε λίγο πώς λέγαμε και για τα assertions, πρέπει να ισχύουν γιατί έτσι, όταν δουλεύει σωστά το πρόγραμμά μας, αυτό είναι που υπαγορεύει ο σχεδιασμός του. Εντάξει. Άρα λοιπόν, με τα assertions, έτσι, ελέγχουμε επιπλέον συνθήκες που θεωρούμε ότι ισχύουν. Ωραία. Αυτό τώρα, παιδιά, το πράγμα, είναι η σημασία του, είναι καταλυτική, έτσι, ως εξής. Πρώτον, δείτε λίγο να δούμε το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα αυτού, τι θα σημαίνει, έβαλα ένα assertion και τελικά ελπίζουμε ότι το assertion θα κάνει fail. Πολλά assertions, εντάξει, παιδιά, αρκετά assertions, έτσι. Όταν ένα assertion έτσι κάνει fail, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Δηλαδή, ήδη έχουμε κάνει ένα σημαντικό βήμα από εκεί που ήμασταν προηγουμένως. Γιατί πλέον λέμε πρέπει να ισχύει αυτό το πράγμα και ο κώδικας μας λέει ότι αυτό δεν ισχύει. Άρα λοιπόν τι συμβαίνει τώρα. Είτε η συνθήκη που περιγράψαμε δεν είναι σωστή στο assertion, άρα λοιπόν το design μας έχει κάποιο θέμα, γιατί εμείς ξέρετε θεωρούσαμε ότι έτσι, η συνθήκη η οποία βάλαμε, είναι μέρος του design. Άρα λοιπόν, όταν δεν ισχύει αυτή η συνθήκη, αν δεν ισχύει αυτή η συνθήκη, τότε κάτι στο design μας έχει ξεφύγει. Ή η συνθήκη είναι σωστή και όντως πρέπει να ισχύει, αλλά κάτι κάναμε στην υλοποίηση, ας πούμε, και τελικά η υλοποίησή μας είναι λάθος. Άρα λοιπόν, στο σημείο αυτό, πρώτο βήμα θα σκεφτούμε αυτό που ελέγχω στο assertion είναι σωστό. Και η απάντηση πρέπει να ισχύει δηλαδή, έτσι. Και η απάντηση θα είναι ναι ή όχι. Δεν είναι σαφές, μπορεί να είναι και το άλλο, έτσι, παιδιά. Ελπίζουμε ότι συνήθως οι συνθήκες που ελέγχουμε είναι οι σωστές, αλλά τώρα σκεφτόμαστε όλες τις περιπτώσεις, έτσι. Άρα λοιπόν, εάν πραγματικά η συνθήκη πρέπει να ισχύει, έχουμε ένα σημείο του κώδικα που μας λέει: κοίταξε, δηλαδή το design σου δεν τηρεί αυτό το πράγμα. Άρα είμαστε ένα βήμα πολύ πιο κοντά στο να βρούμε τέλος πάντων τι είναι αυτό το οποίο δεν κάνει το σύστημά μας. Έτσι. Λοιπόν, ωραία παιδιά. Τώρα, άρα αυτό το βήμα δεν είναι μόνο, δείτε λίγο, πήγαμε από εκεί που λέμε ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε ένα σημείο που πλέον μιλάμε για ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αυτό το βήμα κάνει το πρόβλημα συγκεκριμένο. Και ποιο είναι το δεύτερο σημαντικό πλεονέκτημα? Είναι, παιδιά, ότι ουσιαστικά τα assertions, παρότι είναι ένας τόσο απλός μηχανισμός, τα ελέγχει το ίδιο το πρόγραμμα, δεν χρειάζεται να κάνουμε εμείς πράγματα. Καταλαβαίνετε, έτσι, δηλαδή το ίδιο το πρόγραμμα καθώς τρέχει, ελέγχει τις συνθήκες που εμείς υπαγορεύουμε. Εντάξει. Άρα λοιπόν αυτό το πράγμα γίνεται γρήγορα. Θα σας πω τώρα, έτσι, σε σχέση με πράγματα που θα πούμε στη συνέχεια. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αυτά τα δύο, έτσι, βήματα είναι απόρρια της χρήσης των assertions. Από τη στιγμή που φτάσαμε στο σημείο που κάτι έγινε reproducible, εντάξει, και ξέρουμε τι είναι αυτό που σχεδιάσαμε, ωραία, και βλέπουμε ότι έχει κάποιο πρόβλημα, τα assertions είναι η γέφυρά μας ή η μετάβαση από το υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο τι είναι αυτό το οποίο στο design που έχω στο μυαλό μου δεν ισχύει. Ή δεν το έγραψα σωστά. Εντάξει. Έτσι, παιδιά. Και εδώ τώρα θα πει κανείς, ξέρω εγώ, τα assertions, ας πούμε, πόσα assertions θα βάλει κανείς. Δείτε λίγο, παιδιά, έτσι. Πρώτα απ' όλα, όταν έχουμε ένα bug να βρούμε, θα βάλουμε όσα assertions χρειαστεί, δεν υπάρχει όριο. Όταν γράφουμε τον κώδικα, πολλές φορές λέμε κάνει 3-4 γραμμές κώδικα, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο, να υπάρχει κανένα assertion. Ωραία, κάτι να ελέγχει, ας πούμε, έτσι, παιδιά, περίπου, εντάξει, δεν είναι τέτοιο. Λοιπόν, τώρα,
Εδώ ένα θέμα ίσως είναι, μπορούμε πάντοτε να γράψουμε assertions για διάφορες συνθήκες, για προβλήματα που θέλουμε και για συνθήκες που θέλουμε να ελέγξουμε. Η απάντηση είναι, παιδιά, ότι και αυτό έχει τις προκλήσεις του. Δεν είναι τόσο εύκολο. Μπορεί, ας πούμε, αυτά τα assertions να πρέπει να ελέγξουν το τι έχει συμβεί σε διαφορετικά σημεία. Τώρα, εντάξει, ίσως κάπως δεν είμαστε εμείς σε αυτό το σημείο ακόμη, αλλά πιθανόν και όταν έχεις multi-threaded πράγματα που τρέχουν πολύ ταυτόχρονα, έτσι. Και όντως το να γράψει κανείς τέτοια assertions είναι κάτι το οποίο θέλει πάρα πολύ προσοχή. Αλλά είναι ένας καταπληκτικός μηχανισμός, γιατί από τη στιγμή που μπορέσουμε να εκφράσουμε κάτι, από εκεί και πέρα το πρόγραμμα ελέγχει τον εαυτό του. Εντάξει, παιδιά, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό με άλλο τρόπο. Έτσι. Και μάλιστα δείτε λίγο ότι αν πει κανείς ότι ωραία τα προηγούμενα βήματα, θα μάθω και θα τα κάνω με τον καιρό. Δηλαδή, καθώς προχωράνε τα πράγματα και αποκτά κανείς περισσότερη εμπειρία, το βήμα 1, ας πούμε, θεωρούμε ότι γίνεται. Γιατί το ξέρουμε και το κάνουμε. Και επίσης έχουμε τις διαδικασίες που καθόμαστε με άλλους και κάνουμε design reviews και code reviews. Εντάξει. Το βήμα 2 θα το καθίσουμε και θα το κάνουμε. Εντάξει, θα το κάνουμε reproducible, εντάξει, με την πρόκλησή του. Αλλά... Άρα, πολλές φορές, όταν λέμε ότι ξέρεις τι, εγώ θα προσπαθήσω να βρω ένα λάθος, κάπως ξεκινάμε τελικά ή καθώς έχουμε περισσότερη πείρα από αυτό το σημείο και κάτω του να βάλουμε assertions για να αποσαφηνίσουμε, ας πούμε, τι συμβαίνει. Το design μας ενδεχομένως έχει κάτι που δεν προβλέψαμε ή η υλοποίησή μας, ας πούμε, κάπου μας ξέφυγε κάτι. Εντάξει, ωραία παιδιά. Να κάνω λίγο μια παύση και σε αυτό το σημείο. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Ωραία. Τώρα, παιδιά, ίσως στο επόμενο βήμα, ίσως να κάνουμε εδώ το διάλειμμα μας, συγγνώμη λίγο, τώρα δεν μας βγήκε και πολύ ακριβώς ο χρόνος. Ας κάνουμε εδώ το διάλειμμα μας, γιατί το επόμενο βήμα είναι κάπως και η εισαγωγή στο debugging, οπότε να σταματήσω εγώ να χωρίσω τα files σε 2, έτσι, και σε 3-4 λεπτά ας ξεκινήσουμε πάλι για να προλάβουμε αυτά που έχουμε να πούμε. Εντάξει, παιδιά, τα λέμε λοιπόν σε 3 λεπτά.